Δημοκρατίας. Την έχει αναλύσει στον Κοσμάκη? Δεν την έχει αναλύσει. Με επιτρέπετε? Παρακαλώ, διάλογο κάνουμε. Ναι, ναι. Μπορεί να λέω περισσότερα, αλλά εσείς μπορείτε να τα διορθώνετε. Χαίρομαι ιδιαίτερα για την ερώτηση αυτή. Διότι επιχειρείτε μέσα από την ερώτησή σας να γίνουμε πιο σαφείς σε ό,τι αφορά την πρόταση την οποία κάνουμε. Έτσι. Και αυτό που ονομάζουμε εμείς εναλλακτικό δρόμο, εναλλακτική πρόταση, άλλο δρόμο ελπίδας, προοπτικής και ανάπτυξης. Έτσι. Κύριε Φελούρη, ξέρετε γιατί υπάρχει το πρόβλημα σήμερα? Για να το αντιληφθούμε καλύτερα, αρκεί να φέρουμε ένα παράδειγμα. Εάν εσείς δίνατε στο γιο σας ή ένας οποιοδήποτε πατέρας, μια οποιαδήποτε ελληνική οικογένεια, 50 ευρώ την εβδομάδα. Μάλιστα. Παράδειγμα. Με αυτά τα 50 ευρώ ο γιος σας αγόραζε κάποια πράγματα. Διασκέδαζε, αγόραζε πράγματα τα οποία εκείνος ήθελε, ξόδευε δηλαδή αυτά τα 50 ευρώ, διότι ήταν το απολύτως απαραίτητο ποσό για να μπορεί να λειτουργήσει ως καταναλωτής, ως νέος. Εάν αυτό το ποσό του το μειώσετε στα 20 ευρώ, είναι προφανές ότι, επειδή αυτό είναι το αποκλειστικό του εισόδημα, αυτό το χαρτζηλίκι, δεν θα έχει ένα παραπάνω ποσό να διαθέσει. Αυτά τα 30 ευρώ θα φύγουν από την αγορά. Αυτά τα 30 ευρώ δηλαδή που δεν θα καταναλώσει ο γιος σας, κάποιος έμπορος, κάποιος επαγγελματίας θα τα στερηθεί. Έτσι. Όταν λοιπόν για μεγάλο χρονικό διάστημα κάποιος επαγγελματίας, κάποιος έμπορος, η ίδια η αγορά στην ευρεία της έννοια τα στερείται, θα αναγκαστεί να μειώσει τα κέρδη της σε πρώτη φάση. Να μειώσει τα κέρδη της μέσω μείωση του τζίρου της. Στη συνέχεια, όταν αυτό παρατείνεται, θα αρχίσει να μειώνει τις δαπάνες της αυτή η επιχείρηση. Θα μειώνει την διαφημιστική της προβολή, θα μειώσει το προσωπικό της κάποια στιγμή. Και το κράτος θα πάρει λιγότερο ΦΠΑ. Σκεφτείτε λοιπόν αυτή την επιχείρηση που μειώνεται ο τζίρος της. Αρχίζει να μειώνει τα κόστη της, να απολύει πολύ περισσότερο, διότι εκεί είναι το μεγάλο ζήτημα. Ακόμα να επαναδιαπραγματεύεται τα ενίκια, άρα ο ιδιοκτήτης κάποιου καταστήματος να παίρνει μικρότερο ενίκιο. Φανταστείτε λοιπόν παράλληλα να έρθει το κράτος και να του πει ότι αυξάνω και τους φόρους. Εκεί επάνω, σε αυτό το σημείο, να σας πω παρενθετικά και για να το συμπεριλάβετε στην ανάπτυξή σας. Μήπως παράλληλα με την αφαίρεση των 30 ευρώ, να παραμείνω στο παράδειγμά σας, με την αφαίρεση θα έπρεπε να πει, ξέρεις γιε μου, άμα θα κάνεις όμως και εκείνη τη δουλειά έτσι και την άλλη δουλειά αλλιώτικα, μπορεί να κερδίσεις 40 ευρώ παραπάνω. Ναι. Άρα να συμπληρώσει δηλαδή. Πρέπει να τη βρει όμως, κύριε Φελούρη, αυτή τη δουλειά. Πρέπει να τη βρει, πρέπει να τη βρει. Ποιος θα του τη δώσει όμως? Ναι. Σαφέστατα είναι πολύ πιο δύσκολο να βρει μια δουλειά σήμερα, ναι. Όταν. Και δεν λέω υπαλληλική δουλειά. Απολύονται άνθρωποι. Εγώ λέω παραγωγή. Βέβαια. Αυτό εννοώ δουλειά εγώ. Δηλαδή ο αγρότης να μπορέσει να διαθέσει τα εμπορεύματά του. Να καλλιεργήσει, γιατί τώρα έχουμε σταματήσει να καλλιεργούμε. Το ξέρετε, με εκείνες τις επιδοτήσεις και λοιπά της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Φύγεται τώρα ένα θέμα το οποίο αφορά. Είναι πολλαπλό. Αφορά. Μα είναι πολλαπλό. Αποτελεί δομικό πρόβλημα της ελληνικής οικονομίας, όπως είπαμε προηγουμένως. Το οποίο τίνει να εξελιχθεί και σε ένα κοινωνικό πρόβλημα. Επανερχόμενοι όμως στο προηγούμενο, αν επιτρέπετε, στο προηγούμενο ερώτημά σας και στο μέρος της απαντήσεως που έδωσα. Με αυτό το παράδειγμα, θέλω να κάνω ανάγλυφο το πρόβλημα της ελληνικής οικονομίας. Τα οικονομικά είναι απλή ιστορία, κύριε Φελούρη. Είναι απλά πράγματα. Εγώ ως οικονομολόγος έχω κουραστεί να ζω με τους αριθμούς. Οι αριθμοί δίνουν την αλήθεια. Πίσω από τους αριθμούς κρύβεται όμως και η αλήθεια των ανθρώπων. Στο συγκεκριμένο θέμα που εμείς έχουμε αντίρρηση για την εφαρμοζόμενη οικονομική πολιτική, αυτό το οποίο ερχόμαστε να πούμε είναι ότι ο κόσμος έχει πρόβλημα. Η αγορά στενάζει επειδή την συμμόρφωση των δημοσίων οικονομικών, αυτό που ονομάζουμε δημοσιονομική εξυγίανση, την επιχειρεί η κυβέρνηση υιοθετώντας ή εφαρμόζοντας το μνημόνιο το οποίο υπέγραψε, το επιχειρεί το οποίο και μέσω σκληρό, από μάλιστα την πιο εύκολη διαδρομή. Φορολογία. Τι σημαίνει εύκολη διαδρομή? Σημαίνει, κατά αντιστοιχεία με το παράδειγμα που είπαμε προηγουμένως, όσο εύκολο είναι σε εσάς να πείτε δεν σου δίνω παιδί μου 50 ευρώ αυτή την εβδομάδα, θα σου δώσω 20 ή 30, δηλαδή θα σου κόψω 20 ή 30, κάνει και η κυβέρνηση. Το ίδιο κάνει και η κυβέρνηση. Έτσι. Δηλαδή εφαρμόζει μια πολιτική η οποία λέει μειώνω τους μισθούς, μειώνω πολύ περισσότερο επίσης, και αυτό αν θέλετε είναι, πρέπει να το εξετάσουμε και από την κοινωνική του πλευρά και από την πολιτική του πλευρά,
τις συντάξεις, μειώνω, εκνιβενίζω τις δημόσιες επενδύσεις. Δηλαδή, επιλέγω για το νοικοκύρεμα των δημοσίων οικονομικών τον ευκολότερο δρόμο, ο οποίος όμως ευκολότερος δρόμος για την κυβέρνηση έχει και τα περισσότερα θύματα. Έχει θύματα τους πολίτες, κυρίως τους υπαλλήλους, τους χαμηλοσυνταξιούχους και τους χαμηλόμισθους, με αποτέλεσμα να μειώνεται η καταναλωτική δύναμη των πολιτών, να μειώνεται δηλαδή η αγορά, ο τζίρος της αγοράς. Και από εκεί να αρχίζει ο φαύλος κύκλος οικονομίας. Αναρωτηθήκατε ποτέ? Και αυτό νομίζω ότι είναι το πλέον χαρακτηριστικό παράδειγμα για την αποτυχημένη οικονομική πολιτική, για το λάθος πολιτικής, για το λάθος μείγματος οικονομικής πολιτικής που εφαρμόζεται. Αυξήθηκαν οι φόροι. Το δέχουμε. Αυξήθηκε ο ΦΠΑ. Υπήρξε μια ληστρική επιδρομή σε επίπεδο φορολογίας. Συμφωνώ απόλυτα σε αυτό. Είδατε τα δημόσια έσοδα. Δεν αυξήθηκαν. Από μόνο της επομένως η οικονομία και η αγορά αντιδρά. Μας δίνει το σήμα και μας λέει ότι το φάρμακο, όπως λέει και ο πρόεδρος του κόμματος, ο Αντώνης Σαμαράς, το οποίο δίνεται για να διορθώσετε, για να γιατρέψετε την ασθένεια της οικονομίας, κινδυνεύει αυτό το ίδιο το φάρμακο να τη σκοτώσει. Η δοσολογία λοιπόν αυτή είναι που καθίσταται επικίνδυνη για την ίδια την οικονομία. Ένα κόμμα για να προσθέσω κι εγώ κάποια στην κουβέντα μας κάποια πράγματα. Πρώτον, το ότι φτάσαμε σε αυτό το σημείο, όχι της στενοπού, αλλά πριν, στην ευημέρεια. Μάλιστα. Το ότι φτάσαμε σε αυτή την ευημέρεια, ευθύνονται όλες οι πολιτικές παρατάξεις, μηδέ και η Νέα Δημοκρατία. Και το ΠΑΣΟΚ ευθύνεται, και η Νέα Δημοκρατία ευθύνεται, και πάλι το ΠΑΣΟΚ, και πάλι η Νέα Δημοκρατία, πηγαίνοντας δηλαδή προς το παρελθόν. Διότι μάθαμε να μοιράζουμε εύκολα τα χρήματα. Είναι γνωστό. Παίρναμε το πρώτο κοινοτικό πλαίσιο στήριξης, το μοιράσαμε στον κόσμο αντί να κάνουμε έργα υποδομής. Το δεύτερο το κάναμε. Έχουμε την αλόγιστη χωρίς έλεγχο ξόδεψη των χρημάτων σε έργα τα οποία έργα είχαν πολλαπλάσιο κόστος από ό,τι στην πραγματικότητα. Με αποτέλεσμα να έχουμε μειωμένη απόδοση αφενός και αφετέρου αιμορραγία του κράτους. Εν συνεχεία υπάρχουν οι εφευρέσεις γύρω από τις προσλήψεις των states, των συλλογικών, των μηνιαίων, του ενός έτους, του έργου, πώς το λένε, για συγκεκριμένο έργο. Πάντως, κύριε Φελούρη, δεν επτόχευσαν την Ελλάδα, ούτε δημιούργησαν τοξίκονο το πρόβλημα. Όχι, τα παιδιά των states, για να το πάρετε. Τα παιδιά των 500 ευρώ. Δεν φταίνε ευρώ. Τα παιδιά. Προσέξτε, αυτή τη στιγμή εγώ είμαι υπέρ και κατά της αυτής της ενέργειας να απολύσουμε τα παιδιά. Γιατί δεν φταίνε αυτά τα παιδιά. Έτσι τα μάθαμε. Ο γονιός, όταν έβγαινε ο βουλευτής, ο Δασκαλάκης, την πρώτη μέρα στο πολιτικό του γραφείο του Δασκαλάκη, πηγαίνανε 50% ψηφοφόροι του και του λέγανε: κοιτάξτε, το παιδί μου που θα το διορίσεις και που θα το διορίσεις και που θα το διορίσεις. Γιατί μάθανε, σου λέει, να βάλω το κεφάλι μου κάτω από το δημόσιο, άστο μετά να ξεκουραστεί το παιδί. Αυτά όλα είναι γνωστά, δεν κομίζω γλάφκας εις Αθήνας και σε εσάς και στους τηλεθεατές μας. Όμως, κάποια στιγμή ήρθε ο Big Brother, ο μεγάλος αδερφός, που είναι η Ευρώπη. Ήρθε η ανάγκη να πληρώσουμε. Και θυμάμαι εγώ ότι λεφτά δεν υπάρχουν στα δημόσια ταμεία. Τι θα κάνουμε? Τώρα, σε αυτή την περίπτωση, εγώ ξέρω ότι και η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ συμφωνήσανε σε κάποια πράγματα. Γιατί δεν μπορούσε να γίνει διαφορετικά. Τώρα, γιατί καθυστερούμε και δεν βγάζουμε ακόμα τον νόμο τον αναπτυξιακό? Να μου δώσουν εμένα το δικαίωμα να φανταστώ και να ονειρευτώ ότι σε ένα χρόνο που θα ισχύσει ο αναπτυξιακός νόμος, λέω στην τύχη, έχω την ελπίδα να φτιάξω εκείνη τη βιοτεχνία, να κάνω εκείνη την παραγωγή στα χωράφια μου, να κάνω ό,τι τέλος πάντων θέλω να κάνω. Κύριε Φελούρη, πάντως, εγώ σας τα είπα αυτά, αυτά βέβαια λέει ο κόσμος έξω. Και πολύ σωστά τα μεταφέρετε. Έτσι είναι και εμείς το ζούμε καθημερινά. Μπράβο. Εάν πάντως, είσαστε άνθρωποι της καθημερινότητας. Εάν πάντως έχετε προσδοκία να υπάρξει
σε αυτή την περίοδο στην Ελλάδα, ναι, και με την πολιτική που εφαρμόζεται, το τονίζω αυτό, ένας αναπτυξιακός νόμος που θα σας δώσει προοπτική να χρηματοδοτήσετε την επένδυσή σας, την όποια επένδυσή σας. Όχι, ενώ, να κερδίσω περισσότερα. Ακριβώς. Νομίζω ότι έχετε μια προσμονή που δεν πρόκειται να επιβεβαιωθεί. Στο προσχέδιο του προϋπολογισμού, το οποίο προσφάτως κατέθεσε η κυβέρνηση, προβλέπει ακόμα μεγαλύτερη μείωση του κονδυλίου των δημοσίων επενδύσεων. Φανταστείτε, δείτε ανάγλυφο τον φαύλο κύκλο της πολιτικής αυτής. Για να μειώσουμε το έλλειμμα, μειώνουμε την πλέον παραγωγική δαπάνη του κρατικού προϋπολογισμού, που είναι τα κονδύλια για δημόσιες επενδύσεις. Δηλαδή τα κονδύλια τα οποία παράγουν έργα, επιδοτούν επενδύσεις, δημιουργούν ανάπτυξη, δημιουργούν απασχόληση και λειτουργούν πολλαπλασιαστικά. Άρα, στην οικονομία. Για τον αναπτυξιακή, δεν μπορεί να υπάρξει αναπτυξιακή πολιτική. Αυτός είναι ο ορισμός, κύριε Φελούρη, του φαύλου κύκλου για τον οποίο μιλάει ο πρόεδρος του κόμματος, ο Αντώνης ο Σαμαράς, και εμείς όλοι. Ωραία. Αυτός είναι ο φαύλος κύκλος που πρέπει να σπάσουμε. Ωραία. Πρέπει να υπάρξει εδώ ένα ψαλίδι που θα κόψει τον φαύλο κύκλο. Αυτό το σκηνί που τα ενώνει. Αυτό, ναι, αυτό δεν είναι άλλο παρά μια πολιτική η οποία έχει αναπτυξιακή έμπνευση. Είναι μια πολιτική που ταιριάζει, αν θέλετε, και στη δική μας πολιτική φιλοσοφία. Αυτό εμείς πιστεύουμε, αυτό καταθέτουμε και μάλιστα έχουμε δώσει, έχει δώσει ο πρόεδρος του κόμματος και συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα. Και επειδή πολλής λόγος γίνεται για το χρονοδιάγραμμα, μπορούμε κάποια στιγμή, αν θέλετε, να μιλήσουμε. Όχι, το θέλω, όχι αν θέλω. Η λύση, το θέλω. Η λύση είναι να ακολουθήσουμε ένα άλλο μείγμα πολιτικής. Δηλαδή, κάντε το να δώσουμε λίγο πιο λιανά. Αυτό θέλω. Βεβαίως, για τους συνδεθεατές μας δηλαδή. Βεβαίως. Το θέλω αυτό, σας παρακαλώ. Βεβαίως. Ο στόχος της μείωσης του ελλείμματος παραμένει σταθερός. Δεν μπορούμε να προχωρήσουμε χωρίς να μειώσουμε το έλλειμμα. Ναι. Χωρίς να νοικοκυρέψουμε αυτό που λέμε τα δημόσια οικονομικά. Αυτό όμως δεν μπορεί να γίνεται με έναν τρόπο ο οποίος τροφοδοτεί το έλλειμμα. Είναι πάρα πολύ απλό. Δηλαδή, εάν προσπαθήσεις να μειώσεις το έλλειμμα μειώνοντας τους μισθούς, άρα την κατανάλωση, άρα το τζίρο, μειώνεις τους φόρους, άρα μειώνεις τα έσοδα. Συμφωνώ. Ξέρετε, 100% σε αυτό που λέμε. Όταν παράγουμε μία, πέντε θέσεις ανεργίας, φανταστείτε, ναι, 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 για κάθε άνεργο ο οποίος προκύπτει τώρα από το κλείσιμο μιας επιχείρησης, αυτός ο άνεργος πηγαίνει στο Ταμείο Ανεργίας. Έχετε σκεφτεί πόσο έχουμε είναι το κόστος. Δημιουργεί δηλαδή δημοσιονομικό κόστος. Αυτό δεν το συζητάω. Γι' αυτό λοιπόν τι λέμε. Κύριε Δασκαλάκη, έχετε αυτό, απόλυτο δίκιο λοιπόν, σε αυτό. Τι λέμε. Γι' αυτό τι λέμε. Ναι, μείωση όλων των αντιπαραγωγικών δαπανών